παραστάσεις για να κερδίσουν όσο το δυνατόν περισσότερα και να βγουν έτοιμοι στην αγορά εργασίας. Σε όλα τα παιδιά να πραγματοποιήσουν τα όνειρά τους με αρρωγό εσάς και τα ΙΕΚ Αλφα. Να είστε καλά. Καλή επιτυχία για να στηρίξετε και το έργο. Καλός αθλητισμός, αλλά πρέπει να συνδυάζεται με σπουδές. Εγώ τώρα προσπαθώ ακόμα να τελειώσω, προσπαθώ να πάρω το πτυχίο μου στο ΤΕΦΑ και νιώθω την ανάγκη ότι ένα πτυχίο θα μου δώσει τα επόδια για ένα καλύτερο αύριο μετά το πέρας της καριέρας μου. Και πάλι συγχαρητήρια. Μας έδωσε το μήνυμα. Ένα χειροκρότημα στον Πέτρο Καρδίλα, τον αρχηγό. Εμάς το Υπουργείο Παιδείας, Αθλητισμού και Θρησκευμάτων, αλλά και στην κυβέρνηση Γέννη και οριζόντια, είναι πάρα πολύ σημαντικές πρωτοβουλίες σαν αυτές. Ευχαριστούμε πολύ για να ακούσουμε τον βουλευτή μας, τον κύριο Βρετάκο. Συγχαρητήρια, είναι μια πολύ ωραία πρωτοβουλία. Βλέπουμε πολύ ωραίους χώρους εδώ στο Πειραιά.